Νέα Υόρκη, λέγεται. Σκοτώστε τον. Λέγεται. Χονγκ Κονγκ. Μα η εντολή είναι σαφέστατη. Να εκτελεστεί το πρόσωπο. Λέγεται. Βηρητός. Στο ψαχνό, σας είπα, στο ψαχνό. Μα να μην μπορούν να σκοτώσουν χωρίς να πάρουν εντολή. Τι άχρηστοι πράκτορες. Άχρηστη, παιδί μου, άχρηστη, τι θέλετε? Εγώ τι θέλω, εσείς τι θέλετε? Σκοτώστε τον. Λέω να σκοτώσω τον Ακέλα. Να δω τον Ακέλα να με σκοτώσει. Να τον σκοτώσω. Τον Ακέλα θέλω εγώ μόνος μου. Ποιος τον ζητά? Μιχάλης Ανοιχτομάτης. Ηλεκτρονικός πράκτορ, μην το ξεχνάτε. Ηλεκτρονικός πράκτορ. Περιμένετε. Δεν σου έκανε εντύπωση, Τώρα θα δεις. Λέτε, Μόσχα, σκοτώστε τον και μετά στη Σιβηρία. Λονδίνο, πηδήξτε τον και μετά σκοτώστε τον. Να πάει με γλύκα.